τιμή μας που ήσασταν δίπλα μας. Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Σικίδη που θα παίξει αργότερα γκάιτα, κορτεόν και τραγούδι. Τον κύριο Γιάννη Λακάκη, γκάιτα. Και από τρίτη έχουμε μισό λεπτάκι, στόχο, και καλύτερα ούτω. Επίσης, τώρα έχουμε χειροκρότηση την κυρία Αναστασία Μήτρα που συνόδευσε όλα τα χωριστικά στην παρέλα στην Παρασκευή. Κρατάμε το χειροκρότημα και πάμε ρυθμικά, πάμε παλαμάκια ρυθμικά. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Κέρκυρα, τη Μελία Λάρισα, το Αντάμωμα, τους Απαντακόπιοντες, την Αθήνα, την Ερμιόνη Αρκολίδα. Ρυθμικά όμως, ρυθμικά, για να βλέπετε τώρα. Λοιπόν, Μπελεγρίνο Κορόπης, Στυκή Πηλίου, Άγιο Γεώργιο Μόλου, όλα που θυμάμαι. Ρόδα Κάρτη, Μαρκόπουλο Μεσογεία, Χώρα Μεσογεία, Ιερό Ναό Τριώνη Ιεροχών Μουνάρη Θεσσαλονίκη. Αυτά είναι. Χορού Ενθύμηση. Λοιπόν, έχω κι άλλα, έχω κι άλλα. Την Αβάμια Νέα Μουτανιένα Ελληνική. Από εδώ. Και το αγαπημένο. Λοιπόν. Ησυχία. Αυτό περίμενα 4 χρόνια. Μυκόνο! Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα στα παιδιά του συλλόγου της Νέας Κοινωνίας για όλη αυτή τη διοργάνωση, τη δασκάλα του Κατερίνα Κατσάνου, το Συμβούλιο όλο τα μέλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση.
βρε μιλίτσα μου, μας βγήκε μεσοπειρασμός, βρε κουκλίτσα μου. Μιλίτσα μου, γαμίνα μου, κουκλίτσα μου, τι σου καμάει αυτό, τι μου κάνεις κι εσύ, για αγαπιόμαστε πολύ. Μας έγινε καημός. Βρε μιλίτσα μου, το έμαθω να το χωριό, πολύ κουτσομπολιό. Και την Αγία Κυριακή Βόλου. Εάν έχω ξεχάσει άλλα, ή το λέει τώρα ή το δεν. Ευχαριστώ. Πείτε μας την εμπειρία σας από το φεστιβάλ, πώς περάσατε από και την πόλη του Βόλου. Εμείς, σαν Λογογραφικός Πολιτιστικός Όμιλος χώρας, έχουμε πάρει μέρος σε πάρα πολλά φεστιβάλ. Μας άρεσε όλη η διοργάνωση του Συλλόγου της Νέας Ιωνίας. Είχε εξαιρετικούς μουσικούς. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα και απόψε περάμε πάρα πολύ όμορφα και εύχομαι να συνεχίσει, γιατί αυτά χρειάζεται ο τόπος μας και ο πολιτισμός μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ήταν εξαιρετική η παράστασή σας και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε και σε επόμενα φεστιβάλ. Να είστε καλά. Εξαιρετική εμπειρία. Απίθανη, υπέροχη. Τι άλλο. Πώς τα περνάτε, σας άρεσε η πόλη του Βόλου, την είδατε? Τέλεια. Τι άλλο να πω. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Φιλοξενία. Εμείς σας ευχαριστούμε. Χαρά μου. Θα ξανάρθω. Ευχαριστώ πολύ. Πώς σας φάνηκε το φεστιβάλ, η εμπειρία σας? Είναι μια προσπάθεια πάρα πολύ σοβαρή και αποδείχθηκε ότι είναι και μεγάλη. Μια προσπάθεια του Χορευτικού Συλλόγου Νέας Ιωνίας Βόλου, η οποία στέφθηκε όχι μόνο από τη συμμετοχή των χορευτικών, αλλά και από την απόδοσή τους στέφθηκε με επιτυχία. Εύχομαι πάντα τέτοιες μεγάλες και ακόμη πιο μεγάλες επιτυχίες στο σύλλογό σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Τι να πω, τα καλύτερα έχω να πω.
Έχουμε πάει σε πάρα πολλά φεστιβάλ και εδώ και στο εξωτερικό, αλλά αυτό που βρήκαμε εδώ ήταν η θετική ενέργεια, η πολύ καλή διοργάνωση, η φιλοξενία, η συμπεριφορά όλων από το ΔΣ μέχρι τους εθελοντές. Μόνο συγχαρητήρια μπορώ να πω. Μόνο συγχαρητήρια για τα καλύτερα και πολλές ευχές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Και εσείς μπράβο σε όλους. Και σε σένα που εκφώνησες και στη μουσική, σε όλα, σε όλα. Ευχαριστούμε. Όλα ήταν τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μια από τις πολύ ωραίες εκδρομές και συμμετοχές που έχουμε κάνει. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ήταν υπέροχα, ήταν μοναδικά. Μετά από τόσα χρόνια πανδημίας, το βλέπετε και μόνοι σας τι γίνεται. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Ο Βόλος είναι πανέμορφος και θα ξανάρθουμε. Να είστε σίγουροι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Δική μας χαρά. Ήταν μια εξαιρετική διοργάνωση. Ήταν όλα προσεγμένα. Το φεστιβάλ ήταν οι διοργανωτές του, οι εθελοντές, όλοι δίπλα στις χορευτικές μας ομάδες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στα επόμενα και πάντα να ανταμώνουμε σε γλέντια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκ μέρους της χορευτικής ομάδας των Τριών Ιεραρχών Θεσσαλονίκης. Να είστε καλά. Έχω να πω ότι ήταν πάρα πολύ ωραία, είστε πολύ φιλόξενοι. Η διοργάνωση ήταν πάρα πολύ καλή, είμαστε ευχαριστημένοι. Πολλές συμμετοχές, έτσι, από διάφορα μέρη της Ελλάδος. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ήσασταν απίθανοι μόνο στη σκηνή. Ήμασταν, είναι η αλήθεια. Ήμασταν, ναι, ευχαριστούμε πολύ. Και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε και σε επόμενα φεστιβάλ. Αν μας καλέσετε, πολύ ευχαρίστως να ξανάρθουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Η εμπειρία είναι μοναδική. Εμείς ερχόμαστε από την Αθήνα, από το Μενίδη, είμαστε το χορού ενθύμησης. Κάναμε τόσα χιλιόμετρα μόνο και μόνο για την όμορφη παρέα του Πολιτιστικού Συλλόγου της Νέας Ιωνίας του Βόλου. Λοιπόν, μπορώ να πω ότι ήταν μια εξαιρετική εκδήλωση. Είχε πάρα πολλά χορευτικά, πολύ όμορφες παρουσίες, αξιόλογου επίπεδου, όλα ένα και ένα και πάρα πολύ καλή ποιότητα, θα έλεγα. Ποιότητα σε μουσικούς, σε διοργανωτές, σε φαγητό, σε εγκαταστάσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και αντευχόμαστε όλα τα καλά για του χρόνου να ανταμώσουμε πάλι παρέα. Μακάρι, μακάρι. Αμήν. Με το καλό. Καταρχήν να πω συγχαρητήρια στο Σύλλογο, στον Πολιτιστικό Σύλλογο Νέας Ιωνίας για το πολύ όμορφο φεστιβάλ που διοργάνωσε, το δεύτερο φεστιβάλ, και ευχόμαστε να είναι πάρα πολλά τα χρόνια που θα διοργανώνει αυτό το φεστιβάλ. Απολαύσαμε πολλά χορευτικά από όλη την Ελλάδα και τοπικά χορευτικά από το όνομά Μαγνησίας και ήταν μια πανεδεσία χορευτικών συγκροτημάτων. Δόθηκε δυνατότητα στο θεατή που βρέθηκε σε αυτό το χώρο να απολαύσει χορούς από κάθε άκρη της Ελλάδας και να δει την παράδοση που μας εμπνέει και μας δίνει συνέχεια, τη δύναμη να συνεχίσουμε στην Ελλάδα αυτή την πολύ μεγάλη παράδοση που έχει. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο, στον Πρόεδρο, στην χορηδάσκαλο την Κατερίνα την Κατσάνου και ευχόμαστε του χρόνου να είμαστε πολύ δυναμικοί πάλι κοντά σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας, ήσασταν εξαιρετικοί και πραγματικά ελπίζω να σας δούμε και σε επόμενα φεστιβάλ. Θα ήταν χαρά μας να συμμετάσχουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, την Κατερίνα την Κατσάνου ιδιαίτερα. Ήταν όλα πάρα πολύ ωραία, πολύ οργανωμένα. Συγγνώμη αν τη δυσκολέψαμε σε μερικά σημεία. Ευχαριστούμε πολύ και ήταν τρομερή εμπειρία. Και το φεστιβάλ ήταν πολύ ωραίο και ειδικά μετά τον COVID και όλα, είχαμε πολύ ανάγκη όλο αυτό το συνοθήλευμα των χορευτικών. Ήταν πολύ ωραίο, ευχαριστούμε πολύ. Δύο λόγια για την εμπειρία σας από το φεστιβάλ, πώς το περάσατε, για την πόλη του Βόλου, αν προλάβατε να την είδατε. Συγχαρητήρια για τη διοργάνωση, ήταν πάρα πολύ όμορφα όλα. Η πόλη του Βόλου εξαιρετική, έχουμε ξαναέρθει. Αυτή τη φορά μας δόθηκε ευκαιρία να τη δούμε και κάπως διαφορετικά και μέσα από το φεστιβάλ αλλά και μέσα από τους όμορφους ανθρώπους που γνωρίσαμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ όμορφη παρουσία σας στη σκηνή. Να είστε καλά, να είστε καλά. Χορευτική ομάδα Ερμιώνης, όλοι follow στο Instagram και στο Facebook. Όλοι. Και εγώ έχω να πω να ευχαριστώ για αυτό το υπέροχο φεστιβάλ. Πρώτη φορά εμείς, ελπίζουμε να μας ξανακαλέσετε. Αυτά γενικά. Χαρήκαμε πάρα πολύ
και να περάσουμε όλοι υπέροχα. Να είστε καλά όλοι. Να είστε καλά και του χρόνου. Με υγεία. Ήταν πολύ ωραία, η οργάνωση είναι απίστευτη, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ καλοί άνθρωποι, μας υποδέχτηκαν με χαμόγελο. Τι να πω, ήτανε... Πάρα πολύ φιλόξενοι, παιδιά, πολύ φιλόξενοι. Ήταν πάρα πολύ ωραία διοργάνωση, υπήρχε μεγάλη διάθεση, μεγάλη χαρά. Ήταν άρτια η οργάνωση, ήταν μεγάλη μας χαρά που παρευρεθήκαμε φέτος. Ελπίζουμε να παρευρεθούμε και τις επόμενες χρονιές και να είστε γεροί όλοι, να συνεχίσετε με τον ίδιο ζήλο και στη συνέχεια. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για την παρουσία σας σαν κληθική στη σκηνή και είστε και κοντά, είστε στη γειτονιά μας, οπότε ελπίζουμε να σας δούμε σύντομα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο χορός είναι κάτι που σου δίνει τη δυνατότητα να εκφράσεις αυτό που αισθάνεσαι μέσα από τα βήματα και αυτό είναι το μότο μας, έτσι λειτουργούμε και είμαστε πρόθυμοι αυτό να το διαδώσουμε παντού. Πραγματικά είναι πρώτη φορά που ερχόμαστε σε φεστιβάλ, είμαστε νεοσύστατος σύλλογος και είμαστε καταενθουσιασμένοι από όλη τη συμπεριφορά της Νέας Ιωνίας, του συλλόγου και όλα τα παιδιά είναι πολύ χαρούμενα. Ειλικρινά περάσαμε πανέμορφα. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Εμείς σας ευχαριστούμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία, περάσαμε τέλεια και θα χαρούμε πολύ να ξαναγίνει. Από ποιο σύλλογο είστε? Από την Αγία Κυριακή Βόλου. Ήσασταν εξαιρετικοί στη σκηνή και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε και σε επόμενο φεστιβάλ. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Ήταν μια πάρα πολύ όμορφη βραδιά, με πολύ ωραία αξιόλογα χορευτικά. Θα μας μείνει αξέχαστη και ελπίζουμε του χρόνου πάλι να βρεθούμε ξανά πάλι κοντά σας. Από ποιο σύλλογο είστε? Από το Σύλλογο Πελεγρίνο Κορόπης, το χορευτικό Καλά Νερά. Όλα ήταν καλά. Έχουμε ξανασυναντηθεί με τους χορευτές. Καλά. Τώρα κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ όλους τους συλλόγους που ήρθατε στο δεύτερο φεστιβάλ. Ευχαριστώ τους εθελοντές, το Χορευτικό Σύλλογο Νέας Ιωνίας γενικά. Θεωρώ ότι το επίπεδο ήταν πολύ υψηλό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είμαστε καλά. Καλή αντάμωση στο δεύτερο φεστιβάλ, στο τρίτο φεστιβάλ, συγγνώμη. Έχω συνηθίσει να λέω το δεύτερο. Ένα χορό χορεύουμε, ένα τραγούδι λέμε, του χρόνου. Να είμαστε καλά.